χαρούμενοι. Είμαστε όλοι πολίτες, είμαστε όλοι χαρούμενοι πολίτες. Γιορτάζουμε τη διαλυτή λήξη του προγράμματος. Χαιρόμαστε πολύ που τα παιδιά του Συλλόγου Μερίμνης Ανηλίκων ήρθαν εδώ και αλληλεπέδρασαν με άλλες συλλογικότητες, με άλλες οργανώσεις. Σήμερα παρουσιάσαμε ένα αφιέρωμα στον Οδυσσέα Ελίτη και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Ίδρυμα Μποδοσάκη που υλοποίησε το πρόγραμμα και μας έδωσε τη δυνατότητα σήμερα να βιώσουμε μια στιγμή ευτυχίας. We consider an amazing opportunities from both NGOs in Greece and other countries, as well as for the general public to get to know what the civil society is doing, what the results they have in their project, and how, for example, a normal citizen could get involved in supporting civil society and the society in general. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια πολύ ωραία έκθεση με ζωγραφιές ασυνόδευτων παιδιών που έχουν επωφεληθεί από τις δράσεις αυτές. Η χαρά μας είναι πάρα πολύ μεγάλη γιατί στα πλαίσια αυτής της έκθεσης καταφέραμε να φέρουμε πολύ κόσμο να φτιάξει κάρτες και να φτιάξει τα δικά του μηνύματα για να δοθούν στα ασυνόδευτα παιδιά. Και για μας, τους ανθρώπους που δουλεύουμε για αυτόν τον πολύ σημαντικό σκοπό, μας γεμίζει με συναισθήματα χαράς και αισιοδοξίας για να συνεχίσουμε. Σήμερα ήρθαμε να γιορτάσουμε εδώ όλο αυτόν τον κόπο που κάναμε τα 2 χρόνια και να απολαύσουμε το αποτέλεσμα όλων αυτών των δράσεων και όλο αυτό το έργο. Είμαστε εδώ με 20 με 25 εθελοντές, γιατί είμαστε όλοι πολίτες, είμαστε όλοι εθελοντές. Σκοπός είναι να βοηθήσουμε όσο πιο πολύ γίνεται, να ανοίξει όλη αυτή η γιορτή, να ενεργοποιηθεί ο κόσμος, να καταλάβει ότι μπορεί να κάνει κάτι και αυτή η γιορτή είναι ένα ζωντανό παράδειγμα ότι ναι, γίνονται πράγματα εκεί έξω και μπορούμε να τα καταφέρουμε.